Καλησπέρα, Στέφανε. καλησπέρα, Στέφανε, καλησπέρα. Σε ακούμε. Κοιτάξτε τώρα, εγώ τώρα δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία να συζητήσω τις αφελέστατες απόψεις που είχε η ποινικολόγος. Κρίμα, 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 κρίμα. Γιατί είναι μια δραστήρια, είναι μια δραστήρια έμπειρη ποινικολόγος. Άκουσα πολλές ανοησίες. Ανοησίες σε ποιο θέμα? Αν και τώρα δεν πρέπει να μιλάμε για αυτό το θέμα, γιατί ουσιαστικά έληξε, την βγάλαμε. Και δεν είναι αλλά ανοησίες για ποιο λόγο, Στέφανε? Τι σημαίνει έληξε? Έληξε, τι σημαίνει? Έληξε, δεν λύγει το θέμα. Δεν είναι για να απαντήσει. Θέμα είναι. Και παιδί, γιατί με νοιάζει με να μάθει να απαντήσει? Ωραία, δεν σε νοιάζει εσένα, μπορείς να με χαρακτηρίσει γιατί είπα ανοησίες όμως. Καταρχήν, σας ξαναλέω, δεν μου αρέσει το ύφος σας και δεν μου αρέσει το τσαμπουκά σας. Σας το είπα και την προηγούμενη φορά. Ούτε τώρα θέλετε να τα έχουμε καλά. Ούτε ύφος. Και να βγαίνουμε εδώ πέρα και να λέμε δύο κουβέντες. Δεν μου αρέσει το τσαμπουκά. Το τσαμπουκά λέμε. Χαμηλώστε λίγο τους τόνους. Δεν μου αρέσει ο τρόπος σας. Δεν δέχομαι επίσης να παίρνω και εντολές από κάποιους. Με χαλάει ο τρόπος σας. Ωραία. Εμένα αυτός είναι ο τρόπος. Και λέω, οι χαρακτήροι ήταν ένα συγκεκριμένο θέμα που βγάζαμε την πρώτη. Διότι είμαι φιλοξενούμενος και σέβομαι τη φιλοξενία. Διότι πιστεύω στη θεά εστία, σέβομαι τη φιλοξενία του καναλιού σας. Την σέβομαι, την υπολείπτομαι. Βλέπετε ότι προσπαθώ να κρατήσω χαμηλούς τόνους. Αλλά όταν μου σηκώνετε τόνο τη φωνή σας στο στυλ το δασκαλίστικο, εμένα αυτό δεν μου αρέσει. Λοιπόν. Δεν η κυρία Δημητριάδου φτιάξει, βγήκε για ένα συγκεκριμένο θέμα, για ένα συγκεκριμένο τομέα, για μια συγκεκριμένη λέει ημέρα. Έφυγε η κυρία Δημητριάδου, έληξε δεν το συγκεκριμένο θέμα. Δεν μπορείτε να απαγορεύσετε εμένα να πω ότι λέει μπούρδες. Λοιπόν, αφού λοιπόν όμως να θέλετε να μιλήσουμε ότι λέμε στοιχεία, στο δελτίο ή όχι στο λεπτά, κανάλι. Ξανακαλέστε τη. Τι να κάνω εγώ τώρα? Μου ζητήσατε την άποψή μου. Σας τη λέω λοιπόν. Είπα, μου λέτε, τι το σχόλιο σου είπα, πάμε τι έχω Στέφανε, να πω, περί ανέμων και υδάτων έχω να πω. Αυτά που έχεις να μας πεις εγώ εσύ. Εγώ θα σας πω λοιπόν δύο πράγματα. Αφήστε με λοιπόν αν θέλετε να σας πω δύο πράγματα. Πρώτον, μία παπαδιά βάζει τον εραστή της και σκοτώνει έναν παπά στη στροφή ενός δρόμου στην Πελοπόννησο. Δεύτερο περιστατικό. Μία γυναίκα με έναν βοηθό της, δεν ξέρω ποιος ήταν αυτός, βάζει έναν άντρα στην κατάψυξη και τον βρίσκουν μετά από ένα χρόνο. Στην Καλλιθέα έγινε το περιστατικό. Τρίτο περιστατικό. Στο Άργος. Η μαύρη χείρα, όπως την είπαν. Που έχει πάει και φυλακή. Δολοφονεί το σύζυγό της με ένα όπλο και δεν το αποδέχεται η ίδια. Τέταρτη περίπτωση. Η πιο τρανταχτή περίπτωση στα εγκληματικά χρονικά της χώρας. Την οποία δίκασε ένας πολύ μεγάλος ποινικολόγος, ο οποίος δεν είναι στη ζωή. Ο Αλέξανδρος Κατσαντώνης. Κάτια Γιανακοπούλου. Σκοτώνει έξω από το σπίτι του τον Αρχιμανδρίτη, ο οποίος της είχε κάνει τη ζωή της κόλαση και τον σκοτώνει. Εκεί τι πρέπει να πούμε? Πέμπτη περίπτωση. Στο Βόλο. Το είχε βγάλει το θέμα η κυρία Νικολούλη, η οποία είχε μιλήσει. Η Χείρα με τη συνεργασία του εραστή της σκοτώνει τον σύντροφό της. Έκτη περίπτωση. Δολοφονείται άντρας αφού πρώτα η σύζυγος πάνω στην ερωτική επαφή του κόβει το σεξουαλικό του όργανο. Είχε γίνει σάλος σε όλο τον κόσμο. Μετά από όλα αυτά μπορούμε να μιλάμε για συζυγοκτονίες? Όχι βέβαια. Ποιος δεν υπάρχει αυτό τώρα? Απλά υπάρχει την άποψή σου. Ποιος το ορίζει? Ναι, το ορίζει η εμπειρία μας στο δημοσιογραφικό ρεπορτάζ. Ναι, η εμπειρία μας σημαίνει ότι μπορούμε αυτές να καταγράφουμε μιλάνε, την είδηση, είπαμε, και μεταφέρουμε να σχολιάζουμε τι θα κάνει το ΜΕΣ δικαιοσύνης. Ανάθεμα αν έχουν δει πτώμα στο νεκροτομείο. Ανάθεμα. Εγώ προσωπικά έχω δει σκοτωμένους πάνω από 20 ανθρώπους. Αν στον δρόμο. Έχουν δει, υπάρχει περίπτωση και να έχουν δει, σωστά? Έχουν δει, ποιοι έχουν δει? Οι κυρίες από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις που πάνε να στήσουν. Ακούστε, εγώ δεν έχω κάποιο είδους μισογενισμού για να μην παρεξηγούμαστε. Ναι, μήπως φοβάστε μεταξύ κάτι άλλο και δεν εστιάζει τόσο καλά σε αυτό το σημείο? Ίσα-ίσα, σας το λέω, δεν έχω καμία. Μα δεν είναι δυνατόν να έχω μισογυνισμό. Λοιπόν, έχω... κοίτα να δεις τώρα. Με το σχόλιο που έκανε στην αρχή της εκπομπής. Εγκλισμού. Ναι. Με το σχόλιο που έκανε στην αρχή της εκπομπής, που ουσιαστικά εγώ είπα ότι έκλεισε το συγκεκριμένο θέμα γιατί έχουμε πολλά θέματα επικαιρότητας να σχολιάσουμε. Τώρα θέλει να παρέμβει πάλι η κυρία Βούλα Δημητριάδου. Ή ας παρέμβει, τι να κάνω ναι, τώρα. Αλλά να σου πω, Στέφανε, έχουμε και τόσα θέματα. Δεν θα καθίσουμε να ασχοληθούμε με την άποψη όμως τη μία πλευρά ή την άλλη. Κυρία Δημητριάδου, σας ακούμε. Θέλετε να κάνετε παρέμβαση, πρέπει να σας αφήσω. Μ' ακούτε? Σας ακούμε. Μ' ακούτε? Μάλλον ο κύριος Χίος δεν με παρακολούθησε. Για πέρασε. Είπα ότι εγώ τουλάχιστον ως ποινικός δικηγόρος τόσα χρόνια σε τέτοιες έντρες ποινικών υποθέσεων είμαι κατά της καθιέρωσης μιας ειδικής διάταξης
που θα τιμωρεί τη γυναικοκτονία ξεχωριστά ως έγκλημα ανθρωποκτονίας. Και τώρα, αυτό το έχει πει από την πρώτη στιγμή, κυρία Δημητριάδη. Και είμαι μάλιστα δικηγόρος, μία από τις δικηγόρους, που έχω υπερασπιστεί. Εμπόρους ναρκωτικών. Έχετε υπερασπιστεί, έχετε υπερασπιστεί εμπόρους ναρκωτικών. Ανεξάρτητους εμπόρους ναρκωτικών, στο θέμα της εμπορίας ναρκωτικών. Αφήστε, κυρία Δημητριάδου. Αφήστε. Κυρία Δημητριάδου, δεν μου λέτε κάτι τώρα, επειδή τώρα βγει. Δεν μου λέτε κάτι, κυρία μου. Έχετε καταδικαστεί. Έχετε καταδικαστεί για εμπορία βρεφών. Έχετε καταδικαστεί για εμπορία βρεφών. Πείτε μου. Πείτε μου. Έχετε κάνει φυλακή για εμπορία βρεφών. Πείτε μου, ναι ή όχι. Έχετε κάνει φυλακή για εμπορία βρεφών. Στοπ η συγκεκριμένη συζήτηση. Η κυρία Δημητριάδου, συγγνώμη, βγήκε για να κάνει παρέμβαση σε μια θέα. Τώρα θα πετάξουμε ό,τι βρίσκουμε δεξιά και αριστερά. Σας παρακαλώ τώρα έχουμε. Καλό βράδυ, κυρία Δημητριάδου. Καλό βράδυ και επίσης, Στέφανε, τελείωσε και αυτό το θέμα. Πάμε στα υπόλοιπα. Πάμε στα υπόλοιπα. Εδώ έχουμε μποτζουάνα. Δεν θέλω. Πουλάγατε πρέπει στην Ξάνθη. Με τους τσιγκάνους. Παιδιά, θέλω. Στέφανε, καταλαβαίνεις τι κάνεις. Σε μένα πάτε να τα πείτε αυτά. Πουλήσατε τα πουθενά αλλού. Για όλους έχω. Στέφανε, αυτά είναι σοβαρά πράγματα. Δεν λέγονται τυχαία στον αέρα και δεν τα πετάμε έτσι. Μιλάμε για το καθέναν δεξιά και αριστερά. Δεν θέλω, δεν έχω κάνει έρευνα σε αυτό. Δεν θέλω να ακούσω ούτε τηλεθεατές. Φέρε μου την επόμενη Παρασκευή τα στοιχεία. Να σε ρωτήσω κάτι. Φέρε μου τα στοιχεία την επόμενη φορά για να τα βγάλουμε. Μέχρι εκεί όμως. Δεν πετάμε ό,τι βρούμε μπροστά μας. Ούτε για εμπορία ναρκωτικών. Η κυρία αυτή υπερασπίζεται εμπόρους ναρκωτικών και έχει καταδικαστεί για εμπορία βρεφών. Ωραία, το λες εσύ αυτό. Το λες εσύ αυτό. Φαντάζομαι για να κάνει αυτό τη δουλειά της κάποιοι άλλοι έχουν πει κάτι άλλο. Είστε άσχετοι. Είστε άσχετοι. Πες με όπως θέλεις. Όπως θέλεις, κάνε μου όποιο χαρακτηρισμό θέλεις και πες μου ό,τι θέλεις. Η κυρία που βγάζετε στο δελτίο σας έχει καταδικαστεί για εμπορία βρεφών. Έχει κάνει 2 χρόνια φυλακή. Στέφανε, σου είπα να μου πεις το βιογραφικό της κυρίας. Το ξέρετε αυτό. Σου είπα να μου πεις το βιογραφικό της κυρίας. Είστε αδαείς. Όταν βγάζετε ποινικό λόγο να αναλύει για τόσο σοβαρά θέματα. Αλήθεια! Μήπως την είχε φιλοξενήσει και στο μακελιό όμως. Σας καταλαβαίνετε τι σας λέω. Εσύ καταλαβαίνεις τι σου λέω. Διαχειριζόμαστε και εκμεταλλευόμαστε πράγματα και πρόσωπα. Ανάλογα με τις συνθήκες και τις καταστάσεις. Όσο και να φωνάξετε. Τι να δεν κάνω με πείτε, άλλο. Ένα δελτίο είπαμε. Τόσα θέματα έχουμε. Η πείρα που έχω στο ρεπορτάζ επισκιάζει την ανοησία σας. Φέρε τα στοιχεία, ρε Στεφανέ. Την ανοησία σας. Φέρε τα στοιχεία. Η δημοσιογραφική σας ανοησία. Φέρε τα στοιχεία. Δεν είμαστε πάνσοφοι, ούτε είμαστε θεοί να ξέρουμε τα πάντα για τον καθένα. Λες κάτι, φέρε τα στοιχεία. Μια δικηγόρο, η οποία έχει καταδικαστεί για εμπορία βρεφών. Και δεν το ξέρουμε, ρε Στεφανέ. Δώσε τα στοιχεία. Άρα είναι δημοσιογραφικά στοιχεία. Δεν το ξέρεις. Έπρεπε να το ξέρεις και τις δημοσιογράφους. Όταν τη φυλαξινούσες το εξώφελό σου, το ήξερες. Μπαμπάκι, μία έτσι, μία γιουβέτσι δηλαδή και θέλεις να συνεχίσουμε. Πάμε στα υπόλοιπα θέματα. Πάμε στα υπόλοιπα θέματα, δεν μπορώ. Νομίζω ότι θέλω να βλέπω τη μούρη σου. Νομίζω ότι θέλω να βλέπω τη μούρη σου. Μας έχεις πρίξει τα αρχίδια. Τώρα τηλεόραση είναι, ρε. Τηλεόραση είναι, ρε. Κατανοούμε ορισμένα πράγματα. Μην εξέλεγες εσύ.